Να, τώρα θέλω να πω. Έχω τη χαρά. Νιώθω τέλεια. Πώς θα το πω όμως τώρα, καταλαβαίνεις? Νιώθεις χαρά ή νιώθεις τέλεια? Νιώθω πάρα πολύ ωραία. Πες αυτό, ορίστε. Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Screaming Session. Σήμερα έχω μαζί μου τη Βίκη Ψαράκη και είμαι τρομερά ενθουσιασμένη με αυτό το γεγονός! Γεια σας! Βίκη μου! Χρύσα μου! Καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Πάρα πολύ χαίρομαι που είσαι σήμερα μαζί μας. Εντάξει. Λοιπόν, Χαρά μου, ευχαριστώ πολύ. θέλω να συζητήσουμε σήμερα για κάποια πιο τεχνικά πραγματάκια όσον αφορά στη φωνή και στα brutal φωνητικά, ίσως και στα μελωδικά φωνητικά. Εσύ και πριν από τους Agonist είχες την πορεία σου. Τα τελευταία 5 χρόνια περίπου ζεις στην Αμερική, τραγουδάς για τους Agonist, μια μπάντα που όσοι είμαστε στο χώρο την ξέραμε και την ξέρουμε καλά. Πριν από τους Agonist τραγουδούσες πιο extreme πράγματα, πιο brutal πράγματα, τραγουδούσες μόνο μελωδικά? Για μίλησε μας λίγο γι' αυτό. Μελωδικά μόνο. Okay. Έκανα διασκευές στο YouTube με διάφορα είδη έτσι μελωδικών φωνητικών και κάποια στιγμή ήμασταν σε ένα μπαρ κάπου, δεν θυμάμαι, και έπαιξε ένα κομμάτι brutal με brutal φωνητικά και είχαμε πιει κάτι μπύρες και τέτοιο, το ένα το άλλο και βγάζω εγώ μια γκαρίδα και μου λέει ένας φίλος μου κάνε επόμενο cover, ξέρω εγώ, με brutal. Λέω, τι. Δεν είχα κάνει. Ώστε έτσι ξεκίνησαν όλα. Από τις μπύρες. Και πήγα σπίτι μου και βρήκα ένα Arch Enemy κομμάτι που δεν είχε φωνή και λέω πάμε να το κάνουμε. Και το έκανα και την επόμενη μέρα ξύπνησα και δεν μπορούσα να μιλήσω. Προφανώς. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί Ναι. απλά γκάριξα, ναι. Ωραία. Και εκεί άρχισα να το ψάχνω λίγο ακόμα. Και έσκασε η πρόταση από την μπάντα ότι ψάχνουν τραγουδίστρια το ένα το άλλο. Και εγώ τους λέω ναι, αλλά το κάνω 6 μήνες μόνο, δεν ξέρω ακριβώς τι κάνω ρε παιδί μου. Και μετά επειδή ήρθαμε σε επικοινωνία, έκανα και ένα cover από Agonist. Αλλά ίδια φάση ρε παιδί μου, το έκανα 2-3 μήνες τότε, δεν ήξερα ακριβώς τι έκανα, αλλά οκ, εντάξει, ακούγεται κάπως, θα βελτιωθεί. Όπως και με τα καθαρά φωνητικά, όταν πρωτοκάνεις κάτι, δεν κατευθείαν. Α, ναι, και τους το είπα, λέω, είστε σίγουροι ρε παιδί μου? Και ουσιαστικά είδαν ποντάρανε στην τεχνική μου με τα καθαρά, που το κάνω τόσα χρόνια, και σου λέει, οκ, αφού έχει βελτιωθεί τόσο πολύ στα καθαρά, θα βελτιωθεί και στα brutal. Και με εμπιστευτήκανε και πήγα και αυτό. Πάρα πολύ ωραία και έχεις κάνει και πάρα πολύ καλή δουλειά, να το πούμε και αυτό. Πολύ μεγάλη διαφορά ποιοτικά τα φωνητικά, γιατί τώρα 3 δίσκους έχετε γράψει μαζί, από τον πρώτο στον τρίτο. Άρα ξεκίνησε όλο αυτό κάπως τυχαία. Θέλω να πω ότι δεν ξεκίνησες να ασχολείσαι εντατικά με τη φάση αυτή των brutal φωνητικών, απλά βγήκε τυχαία και όλα μετά έφεραν το ένα το άλλο. Ναι. Δεν φαντάστηκα ποτέ στη ζωή μου ότι θα το κάνω επαγγελματικά. Εννοείται ότι άκουγα πάρα πολλές μπάντες που είχαν brutal φωνητικά και μ' άρεσαν, αλλά δεν μου είχε... Δεν ξέρω, σκεφτόμουν τώρα εγώ μικρό κορίτσι θα πάω να κάνω brutal. Ναι. Αλλά ναι. Οπότε, έκλεισε η φωνή σου λες την πρώτη σου απόπειρα. Ψάχτηκες καθόλου με μαθήματα ή πριν από αυτό έκανες μαθήματα εσύ έτσι κι αλλιώς ή από μόνη σου τραγουδούσες και έκανες τις διασκευούλες σου? Τι έκανες ακριβώς? Λοιπόν, έχω κάνει ελάχιστα μαθήματα σε κλασικό τραγούδι. Ναι. Έκανα 1 χρόνο περίπου, 1,5, κλασικό, καθαρά και μετά σταμάτησα γιατί δεν ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Έμαθα τα βασικά, έμαθα να αναπνέω σωστά, να στηρίζω όλα αυτά, αλλά έβλεπα ότι πήγαινα να μπω σε ένα καλούπι, να το πω, του να τραγουδάω με κλασικό ήχο και δεν ήθελα. Μ' άρεσε το μοντέρνο, μ' άρεσε το metal, ήθελα να μάθω τραγουδάω με επιθετικό τρόπο, όχι brutal απαραίτητα, απλά πιο πολύ γκάζι ρε παιδί μου και δεν ήταν αυτό που ήθελα, οπότε σταμάτησα και μου πήρε λίγο καιρό να ξεκολλήσω λίγο φωνητικά. Δηλαδή όποτε πήγαινα να τραγουδήσω, κυρίως σε πιο ψηλές νότες, έβγαινε ένας κλασικός ήχος που δεν ήθελα εγώ για τη δική μου φωνή. Ναι. Βέβαια,
Εντάξει, αυτό συμβαίνει πάντα με το κλασικό. Ναι. Δηλαδή, σε αναγκάζουν κατά κάποιο τρόπο να μπει σε ένα καλούπι και άμα Ναι. σπάσει το καλούπι, και τι θα γίνει, ας πούμε. Ναι. Τίποτα Ναι. δεν θα γίνει. Τα είπα. Σε βοήθησε η εμπειρία σου σαν τραγουδίστρια γενικά, το ότι είχες επαφή με το μικρόφωνο εννοώ και είχες επαφή με τη μουσική ενασχόληση, ως προς το να βρεις ευκολία στα brutal φωνητικά σου, πιστεύεις? Ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό αυτό που έκανες με τη φάση extreme? Νομίζω είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Νομίζω ότι δεν με βοήθησε, για την ακρίβεια, γιατί όταν ξεκίνησα να κάνω brutal, δεν έκανα του τύπου τα brutal που κάνω τώρα. Ναι. Ήταν άλλο στυλ. Με τον καιρό βέβαια ακούγονταν καλύτερα, δηλαδή και στα live τα πήγαινα καλύτερα. Αλλά σαν τεχνική, με βάση επίσης το ότι έχω να τραγουδήσω καθαρά, έχω να χτυπήσω ψηλές νότες το ένα τ' άλλο, ρίσκαρα πάρα πολλές φορές σε περιοδεία να κλείσει λίγο η φωνή μου την επόμενη μέρα και να μην την έχω αυτή την ψηλή νότα π.χ. Με αυτή την τεχνική, τον brutal που έκανα. Okay. Άρα μιλάμε για αυτό που μας λες τώρα, για την πρώτη σου τεχνική, για false chords φωνητικά. Ναι, ναι. Ωραία, τύπου growl και... Ναι. Okay. Οπότε αποφάσισες να αλλάξεις αυτήν την αλλαγή. Λοιπόν, την είχες ψάξει εσύ, είχες μάθει ότι αυτό που χρειάζεσαι εσύ για τη δική σου ευκολία είναι το fry scream, ας πούμε. Ναι. Το είχες ψάξει ή ήταν Ήξερα- κάτι που βρήκες τελείως από μόνη σου? Και τα δύο. Δηλαδή το είχα ψάξει, ήξερα σαν τεχνική ότι υπάρχει, είχα ακούσει πάρα πολλούς να το κάνουν και έψαχνα tutorials στο YouTube τα οποία δεν με βοήθησαν καθόλου. Γιατί οι περισσότεροι όταν κάνουν ένα tutorial σου δείχνουν τα βασικά για 8 λεπτά περίπου και τα τελευταία 2 λεπτά απλά το κάνουνε. Ναι. Και σου δείχνουν το τελικό αποτέλεσμα και είσαι σε φάση πώς πάω από εκεί μέχρι εκεί ρε παιδί. Που αυτό βρήκα μόνη μου. Και ουσιαστικά για να το βρω μόνη μου το έκανα όταν έγραφα το τελευταίο δίσκο σπίτι μου, την προπαραγωγή. Είπα στον εαυτό μου ότι θα προσπαθήσεις να βγάλεις έναν τέτοιο ήχο χωρίς να χάνεις πολύ ανάσα και χωρίς να γκαρίζεις σούπερ δυνατά. Δηλαδή, Τέλεια. κράτα το λίγο κάτω ρε παιδί μου όσο μπορείς, να μην φωνάζουν οι γείτονες και μην παίρνεις συνέχεια ανάσες. Και κάπως έτσι το ξεκλείδωσα. Να έχεις διάρκεια δηλαδή. Ναι, Να έχεις ναι. διάρκεια. Οκ, πάρα πολύ ωραίο point αυτό. Ας ξαναλλάξουμε λίγο θέση. Άρα, συνοψίζοντας λίγο αυτά που είπαμε, εσύ ψάχνοντας να βρεις μια πιο ασφαλή τεχνική, κοίταξες διάφορα βιντεάκια στο YouTube, δεν βοηθήθηκες ιδιαίτερα και μετά προσπάθησες να το προσαρμόσεις στη δική σου τη φάση. Οπότε κάπως έτσι άλλαξες τελικά τεχνική. Ναι. Είσαι ευχαριστημένη? Πάρα πολύ. Ωραία. Πάρα πολύ και το βλέπω σε πάρα πολλούς τραγουδιστές που το κάνουν χρόνια ότι αλλάζουν και πάνε όλοι σε fry screams πλέον. Και υπάρχει λόγος γι' αυτό, έτσι. Γιατί να σκοτώνεσαι, να βάζεις τόση πολλή προσπάθεια για να ακουστείς κάπως και γιατί να μην βάλεις λίγο λιγότερη και να ακουστείς το ίδιο γαμό. Ναι. Αυτό. Βέβαια έχουν άλλες δυσκολίες, δηλαδή βρίσκω ότι τα false chords π.χ. ακούγονται τέλεια από την αρχή, βαρβατήλα, γεια σας, πάμε, ενώ τα fry screams ίσως δεν είναι και τόσο ωραία στην αρχή. Θέλει λίγο δουλειά, ρε παιδί μου, να ακούσουν λίγο πιο αγριεμένα. Εσύ εννοείς όταν λέμε δεν ακούγονται πολύ ωραία στην αρχή, εννοείς όταν προσπαθείς να το βρεις. Σε αυτή την αρχή Όχι, λες, και ή όταν στην το αρχή ενός βρεις. σετ, ας πούμε. Όχι, και όταν το βρεις, πες ότι το βρήκες. Το ξεκλείδωσα στο μυαλό μου, έτσι γίνεται. Και βγάζεις ένα scream. Ωραίο θα είναι, αλλά άμα το συνεχίσεις μετά από ένα εξάμηνο θα είναι πολύ πιο ωραίο. Ναι, θα είναι πιο γεμάτο. Ναι. Θα έχει περισσότερο όγκο. Και θα είναι και πιο consistent. Ναι. Δεν μου έρχεται τώρα η λέξη. Ναι, ναι. Δηλαδή θα μπορείς να κρατήσεις, ρε παιδί μου, μια γκαρίδα και να είναι ωραία από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν θα ψοφάς, ξέρω Ναι. εγώ. Ενώ τα false chords βρίσκω ότι δεν θες τόσο πολύ καιρό για να ακουστούν ωραία. Και Ναι. γεμάτα και βαρβατήλα. Δηλαδή βγαίνει με τη μία. Ναι, έχεις ένα είναι πολύ σωστό αυτό που λες. Ναι. Κοίτα, η κάθε τεχνική με τα μείον και τα συν, Αυτό. σίγουρα και εγώ βρίσκω ότι το fry scream είναι λίγο πιο εύκολο σε σχέση με τη δύναμη και την ένταση που εξορισμού έχουν τα άλλα πολύ περισσότερο. Ναι. Και αυτή είναι και η δυσκολία και αυτό λέω πάντα, όποτε δηλαδή έχω την ευκαιρία, ότι συνήθως ό,τι μπορούμε να πούμε με 100% ένταση και ενέργεια, μπορούμε να το πούμε και στο 50%. Αυτό. Και όλη η φάση με τα false chords και όλα τα εφέ
με ψευδοχόρτες που εμένα προσωπικά μου αρέσουν και σε διάφορα σημεία βάζω. Θέλει λίγη αυτοσυγκράτηση, γιατί αν δώσεις ό,τι έχεις και δεν έχεις, μετά μπορεί σε κάποια φάση να πάρεις το λαριγκάκι σου στο χέρι και δεν το θέλουμε αυτό να γίνει. Ναι. Οπότε, εσένα αυτό που σε βοήθησε ήταν να κοντρολάρεις την έντασή σου, έτσι, να κρατήσεις το αίσθημα ότι ένιωθες άνετα όταν τα έκανες αυτά, Ναι. χωρίς να το κάνεις και μετά από μία ώρα να νιώθεις εξάντληση. Ναι, οπωσδήποτε. Γιατί μετά σε κάποια φάση ήρθαν και οι περιοδίες, ήρθαν τα συνεχόμενα live και φυσικά θα πρέπει να έχεις ενέργεια για να το κάνεις αυτό και να είσαι σε καλή κατάσταση. Ναι. Βασικά από περιοδίες το κατάλαβα, γιατί υπήρξαν περιοδίες που π.χ. είχαμε ένα live κάπου και δεν δούλευε τίποτα. Δεν δούλευε τίποτα πάνω στη σκηνή και φορούσα Όταν λέμε τίποτα, τι εννοούμε δεν δούλευε τίποτα, γιατί κάπως αγχωτικό ακούγεται αυτό. Όχι, ήταν πολύ άσχημο, δηλαδή το venue που παίζαμε το κλείνουν, το ξανανοίγουν, το κλείνουν, το ξανανοίγουν, δηλαδή το σύστημα PA που έχουν χαλάει, ξαναφτιάχνει, πάνω στη σκηνή τα monitor, το ένα το άλλο, δηλαδή είναι πάρα πολύ κακό venue, αλλά είναι το μόνο venue που έχει αυτή η πόλη για metal συναυλίες, οπότε το κλείνουν, το ξανανοίγουν. Ναι. Και έχουμε παίξει και 2 φορές και τη δεύτερη φορά λοιπόν δεν δούλευε τίποτα, τα monitor στη σκηνή, τίποτα, εγώ έχω in-ear, δεν δούλευε τίποτα. Ρε εσύ πολύ ωραία πρέπει να περάσατε τότε. Τι να σου πω. Και έκανα όλο το set χωρίς να ακούω τίποτα. Και τότε είχα την παλιά μου τεχνική και τελείωσα το set και το μόνο πράγμα που σκεφτόμουν, λέω πώς θα ξυπνήσω αύριο. Δεν ήξερα, γιατί το έκανα, γιατί έπρεπε να το κάνω και λέω ελπίζω αύριο να μην έχω χάσει τη φωνή μου. Οπότε όταν έχεις λίγο μια πιο συντηρητική τεχνική και σου συμβούν αυτά, εντάξει, λες θα είμαι καλά αύριο. Ναι, αλλά να σου πω τελικά πώς ξύπνησες την επόμενη μέρα. Εντάξει, ξύπνησα κουρασμένη αλλά παλέψιμα. Δηλαδή φρόντισα π.χ. μετά το live να μην πάω να μιλήσω μπλα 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 με όλο τον κόσμο, να πιω το νερό μου, να πάω για ύπνο, δηλαδή έκανα ό,τι μπορούσα για να το προσέξω. Ναι, Αυτό. ωραία. Γιατί πιαστήκαμε. Πιαστήκαμε λίγο και είπαμε να κάτσουμε. Γιατί δεν τελειώνει τώρα έτσι αυτή η κουβέντα. Πριν ρωτήσω τα υπόλοιπα, θα ρωτήσω για ένα συγκεκριμένο κομμάτι που θέλω και αυτό είναι το Invertigo. Εκεί έχω την εντύπωση ότι κάνεις ό,τι πιο low έχεις κάνει γενικότερα. Ναι. Σωστά? Ναι. Και είναι και το πιο low κομμάτι του δίσκου σε αυτή τη φάση. Για ολόκληρο σημείο ναι, υπάρχουν 1-2 σημειάκια σε άλλα κομμάτια που το κάνω επίσης, αλλά όχι ολόκληρο part. Οπότε και σε αυτό η φάση είναι low fries. Ναι. Ωραία, έχουμε εκεί πέρα μανιπιουλάρισμα της γλώσσας, βάζεις τη γλώσσα επάνω ή οπουδήποτε αλλού. Ή είναι απλά το πώς θα σε υπάρεις το στόμα. Κάτω η γλώσσα τέρμα, πολύ ανοιχτό πίσω, αλλά κλειστό στόμα μπροστά. Δηλαδή, πλέον να αυγό στο στόμα σου κάτι, ρε παιδί μου. Είναι τεχνική αυτή, το αυγού. Το αυγού, ναι. Και ναι, νομίζω το στόμα παίζει το μεγαλύτερο ρόλο εκεί. Δηλαδή, πολύ κλειστό στόμα, γιατί με το που θα ανοίξει το στόμα σου λίγο ακόμα, θα ανέβει η τονικότητα. Οπότε για να μείνει low. Ωραία. Και αυτό το σημείο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα που κάνεις και πιο μεσαία πράγματα και πιο ψηλά, έχει κάποια διαφορά ως προς τη δυσκολία? Σε δυσκολεύει το ίδιο, σε δυσκολεύει περισσότερο, δεν σε δυσκολεύει καθόλου? Λοιπόν, είναι πολύ πιο εύκολο. Κάθε φορά που το λέω αυτό σοκάρει λίγο, αλλά νομίζω όλοι όσοι το κάνουν θα σου πούν ότι είναι πιο εύκολο από άποψη ανάσας, είναι πιο οικονομικό. Έχει όμως μια δυσκολία. Δεν μπορείς να το κάνεις αν είσαι λαχανιασμένος. Δεν μπορείς. Ενώ όλα τα μεσαία, τα ψηλά, άμα εγώ χτυπιέμαι, περπατάω πέρα δόθε, είμαι λίγο λαχανιασμένη, δεν πειράζει. Ίσα ίσα βγαίνει καμιά φορά αυτό το λαχάνιασμα μέσα στο scream και ακούγεται ωραίο, ρε παιδί μου. Σε αυτό το χαμηλό πρέπει να είσαι συγκεντρωμένος, να μην είσαι αυτό.
Αυτή είναι η δυσκολία του μόνο, ότι Οκ. πρόσεχε πριν έρθει αυτό το σημείο. Κατάλαβα. Ναι. Γι' αυτό πάντα όταν έρχεται εσύ σε ζεν εκεί πέρα. Ναι, είμαι έτσι. ζεν, ήρεμη και ναι. Οκ. Και αυτό νομίζω το κάνει να φαίνεται λες και είναι πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Ναι. Δηλαδή μου έχουν πει φίλοι και fans και τα λοιπά ότι ήσουν τόσο συγκεντρωμένοι εκεί, πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Όχι. Ακριβώς, ωραία. Αυτό λοιπόν με φέρνει σε μια άλλη ερώτηση που θέλω να σου κάνω, μιας και μιλάμε αρκετά για αναπνοές και εξοικονόμηση ενέργειας. Στη διάρκεια του σετ σου, Ναι. σκέφτεσαι αρκετά τις αναπνοές σου? Με ποια έννοια το λέω αυτό, ότι ξέρεις, όταν συγκεντρωνόμαστε πάρα πολύ στην τεχνική μας, μπορεί να χάσουμε λίγο το ερμηνευτικό κομμάτι. Ναι. Επειδή εγώ δεν βλέπω να χάνεις κάτι από την ερμηνεία, αλλά εσύ μου λες ότι είσαι πάρα πολύ συγκεντρωμένη, θέλω να σε ρωτήσω γι' αυτό. Νομίζω εξαρτάται καθαρά από τα κομμάτια που παίζεις. Δηλαδή, τι θέλω να πω, όταν παίξουμε ένα σετ που έχει κομμάτια τα οποία τα έχουμε παίξει 100 φορές, νομίζω η ερμηνεία που λες γίνεται μέρος της τεχνικής. Δηλαδή, ειδικά στο τραγούδι που νιώθεις λίγα παραπάνω, ας πούμε, συναισθήματα και τέτοια, υπάρχει το muscle memory που λέμε και θυμάται το σώμα σου ακριβώς πώς τραγούδισες σε ένα σημείο, ρε παιδί μου. Και το ίδιο με τα brutal. Θυμάται το σώμα σου πότε είσαι σε μεσαία φάση και θες να πας λίγο πιο ψηλά, ας πούμε. Επειδή το έχεις κάνει 100 φορές. Νομίζω η παγίδα είναι λίγο όταν πρωτοπαίζεις ένα κομμάτι, Ναι. βγάζεις δίσκο, βγαίνεις περιοδεία για πρώτη φορά με αυτά τα κομμάτια. Εκεί θέλει λίγο να το σκεφτείς, γι' αυτό καλό είναι πολλές πρόβες πριν και όταν κάνεις πρόβες, να κάνεις πρόβες λες και είναι live, δηλαδή να χτυπηθείς λίγο, να περπατήσεις, μην είσαι εκεί ακίνητος, γιατί Ναι. όλα εύκολα είναι όταν είσαι Ναι, ακίνητος. ναι. Ναι, και σιγά σιγά, άμα το παίξεις 10, 20, 30, 50 φορές, θα γίνει λίγο Ναι. κι αυτό, ξέρεις. Άρα στανταρά. είναι η εμπειρία που έρχεται Ναι. σιγά σιγά. Ναι. Συμφωνώ πάρα πολύ μαζί σου και εγώ πάντα αυτό λέω, ότι παιδιά όσο τα κάνουμε και όσο τα κάνετε αυτό βοηθάει. Ναι. Οπότε όλα αυτά πάλι με φέρνουν σε διάφορες ερωτήσεις. Αν έχεις κάποια φωνητική ρουτίνα, αν υπάρχει κάτι, είτε είσαι είτε δεν είσαι σε περιοδεία, το κάνεις. Μμμ. Ναι, βασικά ας ξεκινήσουμε από αυτό. Υπάρχει κάτι που κάνεις γενικά, που το έχεις έτσι καθιερώσει και λες «Α, εμένα αυτό με βοηθάει και θα το κάνω», εκτός από τις πρόβες. Ναι, εντάξει. Το ζέσταμα. Κλασικά. Ο καθένας έχει το δικό του ζέσταμα. Τα ζεστάματα που κάνω εγώ είναι λίγο μίξ από διάφορα που έχω δει, από άλλους να κάνουν. Είτε σε περιοδίες, είτε ας πούμε με Melissa Cross, κάποια που έχει δείξει. Και άμα ακούσω ένα ζέσταμα που κάποιος κάνει και μ' αρέσει, λέω το βάλω και αυτό στο πρόγραμμά μου. Okay. Ένα ζέσταμα εκεί, 15-20 λεπτά και αυτό. Οπότε αυτό το κάνεις σε καθημερινή βάση, Όταν μπορώ. όταν μπορείς. Ναι. Ωραία. Όταν είμαι σε περιοδεία, το ζέσταμα γίνεται 5 λεπτά βέβαια. Καλά, εγώ νομίζω ότι όταν κάποιος είναι σε περιοδεία και κάθε μέρα τραγουδάει έτσι κι αλλιώς, αυτό βοηθάει πάρα πολύ να είσαι σε φόρμα. Εννοείται. Γιατί επίσης ξεχνάμε ότι η φωνή είναι και ένα όργανο που χρησιμοποιούμε σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Ναι. Οπότε δεν είναι ότι εσύ θα πας να τραγουδήσεις μία ώρα και δεν θα έχεις χρησιμοποιήσει καθόλου τη φωνή σου πιο πριν. Σαφώς. Οπότε, πριν την actual συναυλία, ρε παιδί Ναι. μου, κάνεις κάτι λίγο πιο πριν. Αυτό, το ζέσταμα που έλεγα, το κάνω πολύ πιο μικρό. Οκ. Δηλαδή, π.χ. αν έχω μια άσκηση που το κάνω επανάληψη 20 φορές, εκεί θα το κάνω μόνο 5. Okay. Και το κάνω καθαρά για έλεγχο. Δεν το κάνω για να ζεστάνω τη φωνή μου, γιατί όπως είπες, όταν το κάνεις καθημερινά και μιλάς μες τη μέρα, η φωνή σου είναι ήδη εκεί. Ναι. Το κάνω για έλεγχο, για να βεβαιωθώ ότι είναι όλα εκεί. Ωραία. Μην πάω ρε παιδί μου να χτυπήσω μια ψηλή νότα που λέει ο λόγος και δεν είναι η μέρα μου και δεν την πιάσω σωστά. Ναι. Γιατί όταν είμαι σε μια καλή μέρα, πάνε όλα μόνα τους. Άμα έχω λίγο, δεν ξέρω, δεν κοιμήθηκα καλά, δεν ήπια νερό, δεν ξέρω τι, είναι πάλι εκεί οι νότες, αλλά θέλει λίγη προσοχή για το πώς θα την πιάσω. Okay. Και Οπότε- σου έχει τύχει να κάνεις, ας πούμε, το ζέσταμά σου για να δεις ότι όλα είναι εκεί. Τώρα Ναι. μιλάμε για λίγο πριν το live, έτσι. Ναι, και ναι. να δεις ότι δεν είναι όλα εκεί. Ναι, φυσικά. Και τι παθαίνεις τότε, για πες μας λίγο. Γιατί πολύ, Ναι. πολύ χαλαρό ακούγεται τώρα αυτό. Όχι, εκεί ξενερώνω πρώτα απ' όλα, λέω γιατί, γαμώτο, και αρχίζω και σκέφτομαι τα σημεία
μες στο set που δεν έχω και πώς θα τα έχω. Δηλαδή λίγο πιο οικονομικά. Έχει τύχει π.χ. ας πούμε για screams. Έχει τύχει άμα δεν το έχω ρε παιδί μου μια μέρα να τα κάνω όλα λίγο πιο μονότονα, να μην υπάρχει αυτή η διακύμανση. Ή μια μέρα μπορεί να έχει κάτσει η φωνή μου πολύ ψηλά, οπότε γενικά τα screams μου κάθονται πιο ψηλά ή πιο χαμηλά αντίστοιχα. Με το τραγούδι, ξανά με ψηλές νότες, άμα δεν είναι η μέρα μου, θα τις χτυπήσω λίγο πιο φλόρικα ρε παιδί μου, όχι ψεύτικη φούλα, αλλά όχι και φούλα ένταση γρέζι πάμε. Ένα λίγο πιο οικονομικό. Σε βρίσκω πολύ οργανωτική, Βίκη μου, Εμένα μου συνέβαινε αυτό, θα έπεφτα από κάποιο μπαλκόνι. Θα υπήρχε στο βένιο εκεί, έχω να πω. Μόνο ισόγεια, μόνο ισόγεια. Τέλειο. Εκτός από τα μαθήματα του κλασικού που έκανες, έκανες κάποια άλλα μαθήματα όσον αφορούν σε brutal φωνητικά? Έκατσες δίπλα σε κάποιον να σου πει 5-10 πράγματα? Όχι, εντάξει. Δυστυχώς. Μακάρι. Ούτε με συναδέλφους ή συναδέλφισες? Όχι, το μόνο αυτό που σου είπα ότι σε περιοδία π.χ. αν άκουγα ένα ωραίο ζέσταμα που έκανε κάποιος, μπορεί να ρωτούσα 5 πράγματα. Τραγουδάς και τα δύο, και μελωδικά και brutal φωνητικά. Μακροπρόθεσμα, πώς βλέπεις τον εαυτό σου να συνεχίζει να τα κάνει και τα δύο και να του αρέσουν και τα δύο το ίδιο, ή λες στο μυαλό σου ότι εμένα θα μου άρεσε περισσότερο να είμαι να τραγουδάω μόνο μελωδικά ή μόνο brutal? Με λίγα λόγια, προτιμάς κάποιο πιο πολύ από κάποιο άλλο? Αν έπρεπε να πω, θα έλεγα ότι προτιμώ τα μελωδικά, μόνο και μόνο επειδή έχουν παραπάνω στοιχεία, δηλαδή και τα brutal εννοείται έχουν πάρα πολλές δυναμικές και τεχνικές ειδικά πλέον, και νότες, απλά τα μελωδικά έχουν μελωδίες παραπάνω, αρμονίες, τέτοια πράγματα, δηλαδή μ' αρέσει να κάνεις ένα full arrangement με φωνές και να έχει από πίσω, ξέρεις, πολλές φωνές. Αλλά απ' την άλλη, σε live τουλάχιστον, η αδρεναλίνη που βγαίνει με το brutal είναι πολύ πιο πάνω. Το γκάζι, δεν χρειάζεται να προσέχεις τόσο πολύ μήπως δεν χτυπήσω αυτή τη νότα τέλεια, ξέρεις σε ποιο χύμα πάμε. Ξέρεις, γεια σας. Οπότε το καθένα έχει τα συν και τα πλήν του, έτσι. Αλλά εμείς είμαστε στη φάση τώρα που μας αρέσουν εξίσου το ίδιο. Εννοείται. Πάρα πολύ ωραία. Βρίσκεις εξίσου σημαντικό το κομμάτι της φυσικής κατάστασης? Γιατί δεν είναι μόνο το να παίξω κλίμακες στο πιάνο ή να κάνω lip rolls ή hummings ή οτιδήποτε, αλλά έχει να κάνει και με το πόσο δυνατό είναι το σώμα. Πιστεύεις ότι είναι και τα δύο εξίσου σημαντικά? Αν μπορούσες να διαλέξεις με το να κάνεις ένα ζέσταμα στο πιάνο ή ένα workout έντονο γυμναστικής, πιστεύεις ότι και τα δύο πρέπει να γίνονται? Πιστεύεις ότι μόνο το ένα πρέπει να γίνεται, μόνο το άλλο? Το δεύτερο είναι πολύ πιο σημαντικό. Και θα μπορούσες να κάνεις μόνο το δεύτερο. Συμφωνώ απόλυτα και γι' αυτό ρωτάω και αυτό που ρωτάω, έτσι. Ναι. Όχι. Κλίμακες γενικά δεν κάνω πλέον καθόλου. Δεν χρειάζεται. Κλίμακες νομίζω είναι σημαντικές να τις κάνεις όταν ξεκινάς. Άμα έχεις λίγο θέμα τόνου, ξέρεις, βοηθάει να τα ακούς με το πιάνο για να κουρδίσεις και όλα αυτά. Από τη στιγμή που βγαίνεις και τραγουδάς επαγγελματικά, δεν νομίζω ότι χρειάζεται πλέον να κάνεις κλίμακες. Και όλα τα ζεστάματα που κάνω έχουν να κάνουν με ανάσα, με διάφραγμα, με το να ξυπνήσεις το σώμα σου. Και εννοείται ότι άμα γυμνάζεσαι, αυτό κάνεις. Το σώμα σου είναι έτοιμο, φύγαμε ρε παιδί μου. Συμφωνώ απόλυτα. Ηχογράφηση και live, δύο τελείως διαφορετικές συνθήκες. Όλοι το έχουμε βιώσει. Σε live να μας βγαίνουν όλα πολύ πιο εύκολα. Αντίστοιχα βιώνουμε το να έχουμε περισσότερη δυσκολία στην ηχογράφηση, που ξέρουμε όλοι πόσο αγχωτικό είναι αυτό σαν διαδικασία, γιατί έχεις την μπάντα σου, έχεις τον παραγωγό, έχεις το άγχος σου μήπως τα πεις ή δεν τα πεις καλά, έχεις και τον καθένα να λέει τη γνώμη του και ξέρεις ότι αυτό πάει για πολλούς εκεί έξω και ξέρεις ότι έχεις και συγκεκριμένες ώρες που πρέπει να τελειώσει όλο αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνεις πολύ καλά τι εννοώ. Πρέπει να είμαστε καλοί, να το τελειώσουμε γρήγορα για να μην χάσουμε εξτρά λεπτά. Θέλω να μου πεις εσύ πώς βιώνεις την ηχογράφηση και πώς βιώνεις το live, αν σου είναι
τεράστια η απόκλιση στην ευκολία ή τη δυσκολία. Ναι. Γενικά, μίλησα μας λίγο γι' αυτό. Λοιπόν, το πρώτο βασικό, γιατί το live είναι πιο εύκολο. Γιατί live πιο εύκολο. Τέλος πάντων. Εύκολο, ας το βάλουμε εντός εισαγωγικών. Ναι, είναι γιατί συγχωρούνται πολλά. Δεν ακούς, ειδικά στο metal, extreme ήχο, ειδικά μέσα στο κενό και βαράει το PA, δεν ακούς την κάθε λεπτομέρεια, δηλαδή αρκεί να πατήσεις στις νότες. Τώρα αν έχεις φύγει λίγο ή αν δεν έβαλες την έκφραση ακριβώς που θες, κανείς δεν το κατάλαβε ποτέ. Ναι. Πιο πολύ όταν είναι κάποιος στο κοινό, κοιτάει την ενέργεια και να μην είσαι φάλτσος, αλλού και αλλού ρε Ναι. παιδί μου. Στην ηχογράφηση λοιπόν δεν είναι έτσι τα πράγματα, ακούς την παραμικρή λεπτομέρεια. Οπότε ένα take που έκανες που θα ήταν super αποδεκτό τέλειο live, μπορείς στο στούντιο να το ακούσεις και να πεις αχ αυτή η νότα έφυγε λίγο ή δεν μ' αρέσει η προφορά μου εκεί, το ένα ή το άλλο, ξέρεις. Ξέρεις και τι άλλο μπορεί να πεις. Ναι. Λοιπόν, τα παρατάω όλα και πάω να γίνω αγρότησα. Έχει μεγάλη σημασία με ποιον δουλεύεις, Ναι. τον παραγωγό. Νούμερο 1 ο παραγωγός, δηλαδή να νιώθεις άνετα. Και νομίζω ότι επειδή έχω δουλέψει με όχι πάρα πολλούς ανθρώπους, αλλά με κάποιους ανθρώπους στη ζωή μου, ο τέλειος παραγωγός είναι αυτός που σε αφήνει να κάνεις τη δουλειά σου, να νιώσεις άνετα, όμορφα, και όταν έχεις εσύ τελειώσει και είσαι κομπλέ, αν έχει κάτι να πει, το λέει τότε. Δηλαδή, έχω δουλέψει στο παρελθόν με ανθρώπους που σταματούσαν την ηχογράφηση επειδή χτύπησαν μια άσχημη νότα. Που για να μου πούν ότι χτύπησα άσχημη νότα. Και εγώ είμαι σε φάση κάτσε ρε φίλε, δεν είμαι κουφή. Το ξέρω ότι χτύπησα άσχημη νότα, αλλά άσε με να τελειώσω τη φράση γιατί μπορεί το δεύτερο μισό να ήταν σούπερ τέλειο. Ναι, και εσύ ναι. το άφησες, δεν έγινε ποτέ. Και βέβαια αυτό επηρεάζει και την ψυχολογία μετά γενικότερα σε Ναι. όλο το υπόλοιπο take και όλη την υπόλοιπη ηχογράφηση. Αυτό πρέπει να νιώθεις άνετα, πρέπει να νιώθεις όμορφα, ότι κάνεις κάτι ωραίο εκείνη την ώρα, όχι αγκαρία. Ακόμη και σε αυτή την πολύ καλή συνθήκη, βλέπεις την ηχογράφηση να είναι πολύ πιο δύσκολη από το live. Πώς το βιώνεις εσύ ρε παιδί μου, γιατί έχεις να κάνεις πολύ extreme πράγματα Ναι. και μπορεί ο άλλος να σου πει κάντο και ξανακάντο μέχρι να έχετε το take που θέλετε. Ναι, όχι. Νομίζω είναι πιο εύκολο από το live, από αυτή την άποψη, γιατί έχεις δεύτερη ευκαιρία. Και τρίτη και τέταρτη και Οκ, πέμπτη και έκτη. ναι, ναι. Για κάποιους. Το live είναι πάει πέρασε έγινε και ειδικά άμα παίζεις μισή ώρα ή 45 λεπτά support. Φεύγει η σφαίρα, λες πότε ανέβηκα, πότε κατέβηκα. Οπότε από άποψη σωματικής κόπωσης για σένα, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι το ίδιο τώρα πια. Ναι, Είτε ναι. έχεις την ηχογράφηση, είτε έχεις το live. Ναι, δεν είναι σωματικό καθόλου, νομίζω είναι καθαρά εγκεφαλικό. Λοιπόν, έχουμε πει διάφορα πραγματάκια με τη Βίκη σήμερα. Έχουμε μιλήσει για τεχνικές, για αναπνοές. Τι καλύτερο από το να έχουμε και ένα ζωντανό παράδειγμα. Ωραία, οπότε πάμε να δούμε λίγο έτσι μια πιο μεσαία κατάσταση σε φράι. Θα δούμε τι θα. Σε φράι σκρίμενο. Θα δούμε τι θα μας πει η Βίκη τώρα, γιατί δεν ξέρω κι εγώ, ό,τι της βγει. Ό,τι μου βγει, λοιπόν. Πύχη. Εδώ πέρα, έτσι όπως το είπες, ένιωσες κάποια πίεση κάπου whatsoever, ας πούμε? Πίεση. Πίεση εννοώ, Ναι. αρχικά εννοώ με την κακή έννοια, δηλαδή να κάνεις κάτι και να πεις «Οπ, κάτι Ναι. δεν μου αρέσει». Όχι. Το μόνο που ένιωσα ένα γαργάλιμα λίγο, το οποίο είναι καθαρά επειδή δεν το έχω κάνει εδώ Ναι. και 3 εβδομάδες που είμαι στην Ελλάδα, δεν έχω ανοίξει το στόμα μου, οπότε Okay. αυτό είναι μύες, τους οποίους αν δεν τους χρησιμοποιείς, όταν ξαναπάς, όπως το γυμναστήριο καλή ώρα, Ακριβώς. πας, πιάνεσαι λίγο ένα γαργάλιμα, αλλά δεν είμαι... Ναι. Θέλω να κάνουμε λίγο σαν να λέμε μια Ναι. μεθοδολογία ρε παιδί Ναι. μου, ότι τύπου τι κάνω, παίρνω αναπνοή Μμμ. και λέω. Παίρνω αναπνοή, αλλά νομίζω όλος ο έλεγχος εντάσεων είναι από το διάφραγμα καθαρά. Δηλαδή, άμα σφίξω εγώ λίγο παραπάνω, κατευθείαν θα ακουστεί λίγο πιο δυνατό. Okay. Δηλαδή, η ένταση καθαρά από εδώ ελέγχεται, δεν ελέγχεται από εδώ. Αυτό με τον αέρα που σου είπα, δηλαδή, όταν κάνεις ένα τέτοιο scream, πρέπει να μπορείς να το κρατάς για πάρα πολλή ώρα. Δηλαδή, 20-30 δευτερόλεπτα και κανένα πρόβλημα.
Άρα τι σημαίνει αυτό, να το πούμε και εδώ πέρα, σημαίνει ότι αφήνω τον αέρα μου να βγαίνει λίγο. Γιατί αν απλά βγει όλος, τι έγινε, μου τελείωσε η φράση και δεν το θέλουμε αυτό να συμβεί. Μπορείς έτσι όπως το έκανες τώρα να το ξεκινήσεις από λίγο πιο μεσαία κατάσταση όπως το ξεκίνησες και να το πας λίγο πιο ψηλά, να ακούσουμε... Σε τονικότητα, ναι. Αυτό εγώ το πώς το κάνω και πολύ νομίζω είναι καθαρά με το στόμα. Ωραία. Δηλαδή αν χαμογελάσεις, θα ανέβει. Ωραία. Για να το δούμε λίγο στην πράξη αυτό. Ναι. Τέλεια. Τέλεια. Εκεί. Δηλαδή βλέπεις αυτό το κορίτσι εδώ και λες αυτό θα μου πει τώρα. Εντάξει. Μιλήσαμε πριν για το Invertigo. Ναι. Που κάνεις εκεί τα low τα δικά σου και μιλήσαμε για τη γλώσσα, μιλήσαμε για το σχήμα του σώματος. Θέλεις να μας κάνεις ένα παράδειγμα τέτοιου τύπου low fry? Ναι. Νομίζω είπα η γλώσσα κάθεται κάτω, κάτσε να δούμε. Καλά. Επειδή όλοι όσοι έρχονται εδώ για κάποιο λόγο ξεκίνησε και έτσι έχει πάει να λένε το You Will Die και επειδή δεν βρίσκαμε τώρα άλλο στίχο, αυτό θα πούμε, θα μας το πει η Βίκη σε 3 διαφορετικές τοποθετήσεις, ας το πούμε, γιατί ο τρόπος θα είναι ο ίδιος και είναι αυτό που κάνει, αυτό που λέμε τόση ώρα, οπότε πάμε για το πιο μεσαίο. Πάμε μεσαίο, ψηλό και low. You will die! Π.χ. Δεν το λες και μεσαίο, αλλά από πέρα είναι εντάξει. Τώρα λίγο πιο ψηλό. Λίγο. You will die! Και βγήκε και λίγο νότα εκεί. Στα χαμηλά θα τονίσουμε ένα πράγμα, το ότι δεν προφέρουμε πάρα πολύ τις λέξεις, αν προσέξουμε. Σε πολλούς screamers κανείς δεν έχει την τέλεια άρθρωση εκεί κάτω γιατί δεν γίνεται. Μα γίνεται. Λοιπόν. Κάπως έτσι, μετά από πολύ μπύρι και πολύ πληροφορία, φτάνουμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Θα ήθελα, Βίκη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες και μας τα είπες όλα τόσο ωραία και μας έκανες και παραδείγματα. Προσπάθησα. Ευχαριστώ τόσο πολύ. Λοιπόν, πέρασα καταπληκτικά, έμαθα πράγματα. Δεν ξέρω αν θα ήθελες εσύ να πεις κάτι. Όχι, τι να πω. Πιπ! Πόσα πιπ θα βάλουμε εδώ πέρα πια. Sorry. Όχι, ευχαριστώ που με κάλεσες. Όλο αυτό που κάνει η Χρύσα είναι πάρα πολύ όμορφο και special και ωραίο και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, ελπίζω σε καλύτερα και μεγαλύτερα πράγματα. Να σε καλά, κορίτσι μου! Να σε καλά! Λοιπόν, τα φιλιά μας σε όλους, τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!